Εδώ βέβαια πάνω από ένα όριο. Μην παρεξηγηθώ. Οι υπόλοιποι Έλληνες τώρα φορολογούμεθα από το πρώτο έτο. Γιατί αυτοί θέλουν από 100.000 και όχι, 40 είπαν. Πώς? Είπαν από 40 δέχονται τώρα. Δέχονται από 40. Ναι, μέχρι 40 φορολόγητα και από εκεί για να φορολογηθούν. Μα ποιος άλλος Έλληνας δέχεται αυτό το πράγμα? Όταν το πρώτο φορολογούμε. Είχαν καλομάθει. Κλείνανε τους δρόμους, παίρνανε κάτι. Έτσι, μπράβο. Εγώ συμπαθώ την τάξη αυτή. Υπάρχει και ένας κόσμος που έχει ένα μικρό κτηματάκι και τον δουλεύει με πόνο. Αλλά υπάρχουν και αλητεία. Δεν εξεγείρονται οι ίδιοι αυτοί οι αγρότες. Οι μεγαλοκτηματίες της Λάρας. Αυτοί ξεσηκώνουν. Είναι σίγουρο. Αυτοί που έχουν πλημμυρίσει με τις τζιπάρες τους.